Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Δευτέρα σήμερα, 13 Ιουλίου, και πάμε να ξεκινήσουμε με τα νέα της επικαιρότητας. Στην κάμερα του TV Ροδόπη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης μίλησε ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Μαρονίας και Κομωτινής κύριος Παντελεήμων για την πικρία αλλά και την απογοήτευση την οποία προκάλεσε σε όλους τους Ορθόδοξους Χριστιανούς αλλά και σε κάθε πολιτισμένο άνθρωπο η είδηση της μετατροπής της Αγίας Σοφιάς σε τζαμί. Μια πρόκληση για την πίστη μας, η οποία στοχεύει στην διαστροφή της πολιτιστικής ιστορίας των Ελλήνων. Για μας η Αγία Σοφιά είναι η μεγάλη εκκλησία, οι καμπάνες τις οποίες χτυπούν καθημερινά μέσα στην ψυχή μας. Θλίψη, πικρία και απογοήτευση προκαλεί σε όλους τους Έλληνες, σε όλους τους Ορθοδόξους, σε όλους τους Χριστιανούς, αλλά νομίζω και σε κάθε πολιτισμένο άνθρωπο, αυτή η απόφαση για την μετατροπή της Αγίας Σοφίας σε μουσουλμανικό τέμενος. Η πράξη αυτή αποτελεί πρόκληση για την πίστη μας, για τον πολιτισμό μας. Είναι μια πράξη που στοχεύει στη διαγραφή της μνήμης, μια πρόκληση όπως και πολλές άλλες στη Μέση Ανατολή, που στοχεύει στη διαστρέβλωση της ιστορίας, στη διαγραφή της πολιτιστικής ιστορίας των Ελλήνων. Για μας λοιπόν το γένος των Ορθοδόξων, των Ελλήνων, η Αγία Σοφία είναι η μεγάλη εκκλησία, το μεγάλο μοναστήρι. Είναι το κέντρο της πίστεώς μας. Είναι η Σοφία του Θεού. Ο Υιός και Λόγος του Θεού. Ο Κύριος μας. Ο Κυριάρχης, θα έλεγα, του γένους των ανθρώπων. Ο Κυριάρχης του γένους των χριστιανών, ο προστάτης μας. Η Αγία Σοφία, η μεγάλη εκκλησία, είναι ένα οικουμενικό και εμβληματικό μνημείο. Ένα μεγάλο αρχιτεκτονικό και αισθητικό επίτευγμα, ένα μνημείο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς για το οποίο είμαστε πραγματικά υπερήφανοι για τα επιτεύγματα των πατέρων μας. Είναι ένα μνημείο που διασώζει τη μνήμη μας, την κρατά ζωντανή, γιατί όπως είπα και στην αρχή οι καμπάνες της Μεγάλης Εκκλησίας χτυπούν καθημερινά στην ζωή μας. Χτυπούν καθημερινά μέσα στην ψυχή μας, παρά τους 6 αιώνες της αιχμαλωσίας της. Αυτή η θρησκευτική και η πολιτιστική βεβήλωση του οικουμενικού αυτού μνημείου προκαλεί την παγκόσμια κοινότητα και ταυτόχρονα καλεί όλους τους χριστιανούς, όλους τους Ορθοδόξους, όλους τους Έλληνες σε εγρήγορση. Μας καλεί να αναλογιστούμε τις ευθύνες μας απέναντι στην πίστη μας, αλλά και απέναντι στον πολιτισμό μας. Σε δύσκολη κατάσταση θα βάλει χριστιανούς αλλά και μουσουλμάνους η μετατροπή της Αγίας Σοφίας σε τζαμί, όπως αναφέρει ο Σοφολογιότατος Μουφτής Κομωτινής Χαλίλ Τζιχάτ, ο οποίος μιλά στην κάμερα του τηλεοπτικού μας σταθμού για το σεβασμό τον οποίο πρέπει να τηρείται στους λατρευτικούς ναούς. Εγώ ως θρησκευτικός ηγέτης εδώ στην Κομωτινή, τοποτηρητής Μουφτής Κομωτινής, Δόκτωρ Τζιχάτ Χαλίλ, ευχαριστώ για αυτή την ευκαιρία που μου δώσατε να μεταφράσω την γνώμη μου σε αυτό το γεγονός που τώρα παίρνει την επικαιρότητα. Η Αγία Σοφιά. Η Αγία Σοφιά, όπως καταλαβαίνουμε και από την όνομά του, είναι ένα θρησκευτικός χώρος λατρείας για τους χριστιανούς. Θεμελιωθώθηκε δηλαδή σαν ένας χριστιανικός ναός. Από το όνομα της μας φτάνει ότι είναι χριστιανικός ναός. Όταν δηλαδή με την άλωση της Κωνσταντινούπολης έγινε και άλλαξαν σε τζαμί, και αυτό μπορεί να μην ήταν σωστό πράγμα κατά τις αρχές του Ισλάμ, ότι δεν ήταν σωστό, αλλά έγινε. Βέβαια ήταν μια πικρή εμπειρία για τους χριστιανούς εκεί, για τους κατοίκους εκείνη την εποχή, και μετά στα τελευταία χρόνια, 1934, μετατρέπηκε σε μουσείο, και αυτό πάλι πικραίνει τους θρησκευόμενους, αλλά έγινε αυτό το πράγμα. Αλλά έδωσε μια παρηγορία ότι ήταν σε ουδετερότητα, ούτε για τους μουσουλμάνους και ούτε για τους χριστιανούς, και είναι ένα ναό που θεμελιώθηκε για τους χριστιανούς, όπως είπα πριν λίγο,
από το όνομά της. Αυτό μας δίνει και εμείς πρέπει να σεβόμαστε και να δώσουμε το σεβασμό σε αυτό το θρησκευτικό ναό. Όπως είπα, πριν να πάρθει αυτή η απόφαση από το πρόεδρο της γειτονικής χώρας Τουρκίας, σε μία δήλωση που δεν είναι σωστό και δεν ευσταθεί να μετατρέπεται τώρα από μουσείο πάλι σε τζαμί. Αυτό κάνει τους μουσουλμάνους και τους χριστιανούς συναδέλφους που ζουν ειλικρινά, ειδικά σε αυτόν τον τόπο, σε ένα δημοκρατικό χώρο σαν Ελλάδα, ζούμε πάρα πολύ με αρμονική συμβίωση εδώ. Τι ξέρει κανείς δηλαδή, μπορεί να συμβεί κάτι εξαιτίας αυτό το πράγμα. Αυτή η απόφαση δεν είναι στη θέση του, δεν είναι αυτή η απόφαση στη θέση της, δηλαδή αυτές τις μέρες όλοι πρέπει να σεβόμαστε τον θρήσκευμα των αλλωνού και έτσι έκανε στην αρχή η οπαδή του προφήτη Μωάμεθ, ο Χαλίφης Ομαρ, όταν πήγε στην Παλαιστίνη μετά την κατάκτηση αυτής της χώρας, της περιοχής δηλαδή, όταν ο Σεβασμιότατος Σοφρόνιος του είπε «μπορείς να κάνεις την προσευχή σου και μέσα στο τζαμί σαν τιμή δηλαδή σε αυτόν τον χαλίφη των μουσουλμάνων», αλλά αυτός δεν δέχτηκε. Μπορεί να καταλαβαίνουν στο μέλλον οι μουσουλμάνοι κάτι διαφορετικό και εγώ μπορώ να κάνω την προσευχή μου έξω από αυτό το λατρευτικό χώρο για τους χριστιανούς, και γι' αυτό επέλεξε και βγήκε έξω και έκανε την προσευχή του έξω από αυτό το μέρος. Γιατί? Για να μην παρεξηγηθούν, για να μην συμβεί κάτι διαφορετικό, αναταραχή στο μέλλον μεταξύ μουσουλμάνων και χριστιανών. Ο κ. Μωάμεθ τι λέει, ότι μπορούν να μετατρέπονται οι εκκλησίες σε τζαμί? Καθόλου δεν γίνεται αυτό το πράγμα και δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Για τους μουσουλμάνους δηλαδή δεν συμβολίζεται ότι μπορεί να μετατρέπεται, και αυτό δεν επιτρέπεται και δεν είναι σωστό. Στη θρησκεία μας δεν έχουμε αυτά τα πράγματα και δεν είναι σωστό δηλαδή να γίνει αυτό. Και τώρα που έγινε αυτό, βέβαια είναι μια αναταραχή, είναι μια προκλητική απόφαση και θεωρούμε ότι δεν είναι σωστό. Μεταξύ χριστιανών και μουσουλμάνων τους βάζει δηλαδή σε κατάσταση, ανάμεσά τους βάζει μίσος, ανάμεσά τους βάζει κάτι. Θα ήταν καλό δηλαδή να έμεινε σε αυτή την κατάσταση και αφού μπήκε στην κατάσταση των παγκόσμιων κληρονομιών που είναι στο UNESCO, να μείνει σε αυτή την κατάσταση όπως είναι δηλαδή σαν μουσείο. Δηλαδή εάν θέλουν να κάνουν κάτι παραπάνω τζαμί, μπορεί να υπάρχει μέρος σε εκείνο το τόπος και μπορούν να κάνουν. Και υπάρχει κοντά εκεί ένα άλλο τέμενος που μπορούν να κάνουν όλες τις προσευχές τους οι μουσουλμάνοι. Και όπως είπα, δηλαδή Αγία Σοφία, όπως ένας εάν θέλει να κτίσει ένα τζαμί από τα θεμέλια, δεν θα βάλει αυτό το όνομα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και μας δείχνει δηλαδή ότι είναι το μέρος και η θεμελιώδης αυτού του ναού κτίστηκε για τους χριστιανούς. Αυτό μπορώ να πω και η άποψή μου βέβαια είναι αυτό δεν έπρεπε να γίνει και αυτό μπορώ να πω. Όχι, οι οπαδοί του προφήτη Μωάμεθ δεν έκαναν αυτό το πράγμα στην εποχή των χαλιφάτων ούτε των μετωπέρων. Αυτό μπορεί να έχει αρχίσει δηλαδή στην εποχή των Ουμαγιάδων και μετά. Ουμαγιάδων και Αββασίδων. Και μετέπειτα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Δεν ήταν σωστό, ειδικά σαν ένα τέτοιο μεγάλο ναό, χριστιανικό ναό, που εξυπηρέτησε για το χριστιανικό κοινό 1000 χρόνια και παραπάνω, και δεν ήταν σωστό δηλαδή από την αρχή να μετατρέπεται σε τζαμί, από εκεί και πέρα
αφού πήρε την ουδετερότητα και άλλαξε από τζαμί σε μουσείο, θα ήταν καλό δηλαδή αυτές τις μέρες να μείνει έτσι, να μην υπάρχει αυτές τις μέρες μία αναταραχή. Αυτό πιστεύουμε και αυτό έπρεπε να γίνει, αλλά δυστυχώς έγινε. Συγκέντρωση διαμαρτυρίας έξω από το τουρκικό προξενείο Κομωτινής πραγματοποιήθηκε το απόγευμα της Κυριακής 12 Ιουλίου σε αντίδραση στην απόφαση μεταστροπής της Αγίας Σοφίας σε τζαμί. Πού θα ανάψουμε κεριά μέσα στην Αγία Σοφιά! Πού θα ανάψουμε κεριά μέσα στην Αγία Σοφιά! Βρεθήκαμε σήμερα εδώ για να στείλουμε ένα μήνυμα στον Ερντογάν και στην Τουρκία που δεν μας σεβάστηκαν, δεν σέβονται τη θρησκεία μας, την Αγία Σοφία, το σύμβολο της πίστης μας, το κέντρο της πίστης μας. Μαζευτήκαμε να στείλουμε ένα μήνυμα ότι θα είμαστε εδώ, είμαστε εδώ και πάντα μας βρίσκουν μπροστά τους. Και μια μέρα Αγία Σοφία θα γίνει ελληνική, γιατί ανήκει σε εμάς, ανήκει στην Ορθοδοξία. Και στέλνουμε ένα μήνυμα σε όλους τους Ορθόδοξους Έλληνες και σε όλους τους Ορθόδοξους, τους Χριστιανούς, σε όλο τον κόσμο, να ενωθούν με εμάς και να ξεσηκωθούν, να ξεσηκωθούμε και να απαιτήσουμε να κυρωθεί αυτό που θέλουν να κάνουν, που θέλουν να κάνουν τζαμί την Αγία Σοφία, γιατί ένας ιερός ναός τζαμί δεν γίνεται, ό,τι και να κάνουν και όσο και να χτυπιούνται, η Αγία Σοφιά θα είναι Ορθόδοξη, μια ζωή θα είναι ελληνική. Το Σάββατο 11 Ιουλίου, κλιμάκιο της Ελληνικής Λύσης, αποτελούμενο από τον βουλευτή του κόμματος Κωνσταντίνο Χίτα, τον Γενικό Διευθυντή Ευάγγελο Φανίδη, τον Τομεάρχη Βορείου Αιγαίου και Δωδεκανήσων Δημήτριο Καρακατσάνη, τον Τομεάρχη Πολιτισμού Γεώργιο Κομνηνό, τον Τομεάρχη Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων Δημήτρη Πιπεριά και τον Τομεάρχη Υγείας Θανάση Ελευθεράκη, παρευρέθηκε στην πόλη της Κομωτινής στα πλαίσια περιοδίας του στους νομούς Ροδόπης και Έπρου. Εδώ Κομωτινή, παραγωγή μας. Ναι. Από εδώ, Άγιοι Θεόδωροι. Άγιοι Θεόδωροι. Ναι. Ο βουλευτής, ο κύριος Χίτας δεν ξέρει. Γι' αυτό, ναι. Να κοιμάστε καλά. Πώς πάμε? Παιδιά, η κίνηση είναι πάρα πολύ χαμηλή. Ο κόσμος είναι ψιλοφοβισμένος, προσέχει, δεν έχουν λεφτά. Βλέπετε 50 λεπτά. 50 ναι, λεπτά ναι, πράγματα, ναι. Δεν μαζεύονται παιδιά, αγκούρια γεμιστά, τηγανιτά, μαρούλια, πατάτες, κρεμμύδια, πατζάρια, καρότα, 50 λεπτά. Τι να κάνουμε, δηλαδή... Και πώς βγαίνει η οικογένεια? Παιδιά, προσπαθούμε, δεν είναι πώς βγαίνει, τα δύο πράγματα τα κάναμε 4, τα 4 τα κάναμε 7 για να μπορέσουμε να καλύψουμε τις ανάγκες. Τα τρέχοντα έξοδα όμως δεν μειώθηκαν, αυξήθηκαν. Δεν είναι ότι κάποιοι μας καλύψαν κάτι, οπότε να μπορούμε να... και εμείς να κάνουμε κάτι άλλο, τα έξοδα έχουν γίνει διπλά. Τρέχουμε περισσότερο, εντάξει, προσπαθούμε όμως, λιγότερο. Υγεία να έχουμε, ναι, δεν το συζητάμε παιδιά, έχει πέσει στο 50% η δουλειά. Από πότε? Από... Με αφορμή τι? Με αφορμή... Έχει πέσει τα τελευταία 3 χρόνια η δουλειά στο 50% για πλάκα. Όταν λέμε για πλάκα, για πλάκα. Αλλά και με τον κορονοϊό έχει πέσει. Εντάξει, ακόμη. Αυτό είναι η χαριστική βολή. Ναι, αυτό είναι, ναι, ναι. Αλλά η δουλειά έχει πέσει πάρα πολύ, παιδιά. Τρία χρόνια, γιατί το σπίτι δεν μπορεί να τι κάνει μετά. Για σαλάτα, θε και καμιά ευκαιρία να πάρω. Το μέλι, είναι κινέζικο. Όχι, γιατί δεν είναι τυχαίο αυτό που λέω. Γιατί είμαστε τόσο ξέρω και στηρίζουμε τους μελισσοκόμους και το ελληνικό το μέλι, το οποίο είναι το καλύτερο. Απλά είμαστε τόσο ανάξιοι ως πολιτεία που κυκλοφορεί και εισάγουμε στην Ελλάδα και το πουλάμε στα σούπερ μάρκετ λάδι από την Κίνα, μέλι από την Κίνα. Απίστευτο. Που είναι ζαχαρόνερα, ας πούμε, λάδι εδώ και λέει εδώ. Για πες και πού είναι τα μελίσια και που έχουμε καλό μέλι εμείς. Και στην Υφαία έχουμε εμείς και στη Μαρόνια και στον Εύρο πάνω πολύ δουλεύουμε εκεί πέρα στο Δέριο. Τώρα τι έχεις εδώ, πόσο είναι, ανθόμελο άλλο? Ανθόμελο και το έχουμε σε πάρα πολύ καλή τιμή, 6 ευρώ το κιλό είναι. Μόνο ανθόμελο, ε? Δηλαδή όχι, έχουμε και το βουνό που είναι πεύκο. Και ρίκι και του δάσους που είναι βελανιδιά. Δεν τον πόνο. Ναι. Πόνος είναι το πρόβλημα, μεγάλο ό,τι πρόβλημα. Και να βγάλουμε, ό,τι και να βάλουμε δεν περπατάει. Δεν περπατάει. Τελείωσε, όχι. Δεν υπάρχουν λεφτά. Δεν υπάρχουν λεφτά. Ο κόσμος είναι ταλαιπωρημένος. Δεν υπάρχουν λεφτά. Και έχει φτωχοποιηθεί δυστυχώς. Έτσι. Δηλαδή θα έρθει, θα δοκιμάσει 15 ελιές, θα πάρει 2 ευρώ ελιές, αλλά πώς θα πάρει. Τι να πάρεις, ναι. Θα φάει 15 ελιές. Δηλαδή τώρα να σας ρωτήσω κάτι. Εσύ από το πρωί έχεις εδώ, τις 5-6 ώρα. Από τις 3 ώρα εδώ είμαι. Από τις 3 ώρα. Θα φύγεις 3 το μεσημέρι. Όχι, παραπάνω. Μέχρι, μέχρι να ξεβορτώσεις, να βορτώσεις κτλ. Το μεροκάματο θα βγει ή μπήκες μέσα? Κάπου βγαίνει, κάπου δεν βγαίνει. Τι να κάνω. Αλλά μιλάμε για τα ταλαιπώρια τώρα, έτσι. Ο τουρισμός
είναι το λάθος μοντέλο ανάπτυξης στη χώρα μας τα τελευταία 20 χρόνια, τουλάχιστον 20 χρόνια. Εμείς γι' αυτό επιμένουμε ότι το μοντέλο στο οποίο πρέπει να στηριχθεί η ανάπτυξη της χώρας είναι ο πρωτογενής τομέας και όχι ο τουρισμός. Ο τουρισμός βλέπετε ότι κάτι πάει στραβά και καταραίει το σύστημα της χώρας μας όσον αφορά το ΑΕΠ. Βλέπετε δηλαδή το ΑΕΠ στηρίζεται αποκλειστικά στον τουρισμό. Είναι πάνω από 20 δις αυτά τα οποία περίμενε να εισπράξει η χώρα μας φέτος το καλοκαίρι και τώρα από ό,τι τουλάχιστον ξέρουμε θα εισπράξει γύρω στα 6 με 6,5. Αντιλαμβάνεται κανείς το μέγεθος της καταστροφής όσον αφορά το ΑΕΠ. Άρα λοιπόν το μοντέλο του τουρισμού δείχνει ότι δεν είναι αυτό το οποίο μπορεί να σε οδηγήσει στην ανάπτυξη. Ο πρωτογενής τομέας άλλωστε έχει και ένα σωρό παρακλάδια που αν εκεί δοθεί έμφαση μπορεί πολλοί κόσμος να βρει δουλειά. Θα μου πείτε τώρα θα γίνουν όλοι αγρότες και όλοι θα γίνουν, ξέρω εγώ, μελισσουργοί που λέγαμε πριν. Είναι προφανές ότι όταν υπάρχει οικονομικό πρόβλημα πρέπει ο κόσμος να ασχοληθεί με τέτοιους κλάδους ώστε να μπορεί πρώτα να επιβιώσει και δεύτερον να ζήσει καλύτερα από ό,τι ζούσε πριν. Εμείς πιστεύουμε ότι ο πρωτογενής τομέας έχει τέτοιες ευκαιρίες. Είμαστε μια χώρα που μην ξεχνάμε ότι μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αν δεν υπήρχε ο πρωτογενής τομέας, ψωροκόστρα μας λέγανε. Σας θυμίζω. Από εκεί και πέρα έτσι ζήσαν οι παππούδες μας, οι γονείς μας, επιβιώσανε και βεβαίως αυτή η χώρα λειτουργούσε και λειτουργούσε πάρα πολύ καλά. Τώρα βεβαίως, εντάξει, είναι άλλες οι εποχές. Βεβαίως ο πρωτογενής τομέας, σας λέω, δίνει πολύ μεγάλες ευκαιρίες. Εμείς έχουμε καταθέσει συγκεκριμένες προτάσεις. Μάλιστα είχαμε και ένα πρόγραμμα 270 σελίδων προεκλογικό, το έχουμε ακόμα, όπου δίναμε έμφαση κυρίως στις προτάσεις για τον πρωτογενή τομέα. Τα είχαμε πει, τα είχαμε ξαναπεί. Δεν νομίζω ότι, ξέρετε, υπάρχουν και μαγικές λύσεις. Τα πράγματα είναι απλά. Άμα ενισχύσεις, το κράτος δηλαδή, ενισχύσει τον πρωτογενή τομέα, τότε νομίζουμε ότι μπορεί να έρθει η ανάπτυξη. Σε ό,τι έχει να κάνει με τη θρησκεία μας, τώρα με την Αγία Σοφία, ας πούμε, λέμε ότι η Αγία Σοφία είναι ένα παγκόσμιο μουσείο, είναι το λίκνο. Όχι. Η Αγία Σοφία είναι εκκλησία. Δεν είναι μουσείο. Είναι εκκλησία, είναι το σύμβολο του χριστιανισμού, το σύμβολο του ελληνισμού, το οποίο το χάσαμε. Αυτό είναι απόρρια και συνέπεια μια συνολική στάσης και τακτικής που ακολουθεί η Ελλάδα, όλες οι κυβερνήσεις, μιας τακτικής κατευνασμού, μιας φοβικής στάσης απέναντι στους Τούρκους, χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος, χωρίς να παίρνουμε μέτρα και έχουμε αναποθέσει τα πάντα, κυρία Πασχαλίδου, στους εταίρους, στο διεθνές δίκαιο, στην UNESCO, στους γείτονες, στους φίλους, στους συμμάχους. Δεν υπάρχουν σύμμαχοι, δεν υπάρχουν φίλοι. Ο Ερντογάν είναι ένας φασίστας. Ο Ερντογάν είναι ένας τρομοκράτης. Ο Ερντογάν γράφει στα παλαιότερα των υποδημάτων του κάθε διεθνή συνθήκη, κάθε διεθνή σύμβαση. Δεν υπάρχουν. Έχει κάνει 10 πολέμους τελευταίους 3 χρόνια. Έχει μπει στη Συρία, έχει καταπατήσει ανθρώπινα δικαιώματα, έχει καταπατήσει συμφωνίες. Δεν καταλαβαίνει τίποτα και κανέναν. Ξεσηκώθηκε καλά όλος ο πλανήτης τώρα με την Αγία Σοφία. Μα και η UNESCO και η Αμερική και έβγαλε και ανακοίνωση ο πολιτικός κόσμος της Ελλάδος και ποιος θα μας σώσει, η UNESCO. Πάρτε λέει αντίμετρα. Τι αντίμετρα να πάρει η Ευρωπαϊκή Ένωση? Ακούστε κύριε Πασχαλίδου. Να καταλάβετε το έσχος. Ξέρετε ποιο είναι το έσχος? Το έσχος είναι ότι τη μέρα που ο Ερντογάν, Παρασκευή, μια αποφράδα μέρα που θα μείνει στην ιστορία, μετατρέπει την Αγία Σοφιά από εκκλησία σε τζαμί, την ίδια μέρα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, οι Έλληνες Ευρωβουλευτές, πλην του Εμμανουήλ Φράγκου, του Ευρωβουλευτή της Ελληνικής Λύσης, ψηφίζουν υπέρ του ποσού του μισού δισεκατομμυρίου ενίσχυσης οικονομικής της Τουρκίας. Δηλαδή η Κομισιόν να δώσει 500 εκατομμύρια, μισό δις ενίσχυση στην Τουρκία, στον Ερντογάν, και ψηφίσαν οι Έλληνες Ευρωβουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ, του Κινήματος Αλλαγής, ναι. Αυτή είναι η κατάντια της Ελλάδος. Φοβική σε όλα. Φοβική σε όλα. Μην κάνει η Τουρκία κάτι. Τι θα γίνει δηλαδή, να σου πω κάτι άλλο. Θα βγάλει τώρα τον επόμενο μήνα, όπως λέει, θα βγάλει το ερευνητικό του πλοίο. Τι θα κάνουμε, το κοιτάμε? Τι θα κάνουμε ακριβώς δηλαδή, να καταλάβω? Προκαλούμε. Εδώ και μήνες ο Κυριάκος Βελόπουλος, την κυβέρνηση, την ελληνική, πρώτον ζητάει σύγκληση πολιτικών αρχηγών για να έχουμε μια ενιαία στάση στα εθνικά μας θέματα και κατά δεύτερον να μας πει ποιες είναι οι κόκκινες γραμμές. Ο Κυριάκος Βελόπουλος φωνάζει εδώ και χρόνια. Οριοθετήστε ΑΟΣ. Ανακηρύξτε ΑΟΣ.
είτε ανακήρυξη είτε οριοθέτηση. Έστω ένα από τα δύο. Ανακήρυξη μόνο σου, οριοθέτηση και με τον συνομιλητή σου. Κάνε ΑΟΣ με την Κύπρο. Δημιουργήστε τελεσμένα. Αυτά που κάνει ο Ερντογάν, ο οποίος μας μελετάει πάρα πολύ καλά, η Τουρκία έχει τα βνάτια της πάνω της. Μας μελετάει καλά. Βλέπει τι συμβαίνει στην Ελλάδα. Ακούει ότι ο σύμβουλος ασφαλείας του Πρωθυπουργού λέει, ο κύριος Ντόκος, ο κύριος Ροζάκης και όλοι αυτοί, ότι δεν πρέπει να είμαστε επιπλέον έκτες και μπορούμε να συζητήσουμε με τους Τούρκους. Τα βλέπουν αυτά και γελάνε. Βλέπουν ότι ο κύριος Δέντιας πάει και κάνει μια συμφωνία με την Ιταλία, η οποία δίνει μειωμένη ΑΟΣ στα διαπόντια νησιά, στις Τροφάδες και στα διαπόντια νησιά πέριξ της Κέρκυρας. Μειωμένη ΑΟΣ, ξέρετε τι θα πει μειωμένη ΑΟΣ? Ότι η Ελλάδα δεν έχει ΑΟΣ. Δεν είναι αποκλειστική οικονομική ζώνη. Είναι ΣΟΣ, συνεταιριστική οικονομική ζώνη. Ή ΟΣ σκέτο. Οικονομική ζώνη. Πάντως αποκλειστική δεν είναι, γιατί έχουν δικαιώματα οι Ιταλοί. Κάνουν αυτό το έγκλημα, γιατί περί εγκλήματος πρόκειται, να έχει μειωμένη και δημιουργεί ένα δεδικασμένο έτσι. Και έρχεται ο Τούρκος και λέει: ελάτε τώρα να κουβεντιάσουμε για την ΑΟΣ στην Ανατολική Μεσόγειο. Να ισχύσει ό,τι συμφωνήσατε με τους Ιταλούς. Και να έχει λοιπόν το Καστελόριζο μειωμένη ΑΟΣ. Αυτά πάνε να κάνουν. Αν έχουν στη Νέα Δημοκρατία κατά νου τέτοια πράγματα, να βγουν να το πούνε. Για τέτοια θέματα, για σοβαρά θετικά θέματα, για τον πλούτο, γιατί δεν παζαρεύουν ούτε το σπίτι τους, ούτε το χωράφι τους. Πάνε να παζαρέψουν τον εθνικό μας πλούτο. Στην κάμερα του TV Ροδόπη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης μίλησε ο διοικητής πυροσβεστικών υπηρεσιών Ροδόπης, κ. Κωνσταντίνος Παπάζογλου, για τη νέα πυροσβεστική διάταξη με θέμα διαδικασία επιβολής διοικητικών προστήμων για παραβάσεις επικανονιστικών διατάξεων νομοθεσίας πυροπροστασίας και τι ακριβώς προβλέπουν. Με στόχο την εξάλληψη των κινδύνων πυρκαγιάς, η Διοίκηση των Πυροσβεστικών Υπηρεσιών του Νομού Ροδόπης ανακοίνωσε ότι από την 11η Ιουνίου ισχύει η πυροσβεστική διάταξη με θέμα διαδικασία επιβολής διοικητικών προστήμων για παραβάσεις επικανονιστικών διατάξεων νομοθεσίας πυροπροστασίας. Με την παρούσα ταξινομούνται τα διοικητικά πρόστιμα, καθορίζεται το ύψος και προβλέπεται η διαδικασία βεβαίωσης και ίσπραξης αυτών ανά κατηγορία και είδος παράβασης από τα αρμόδια ελεγκτικά όργανα του πυροσβεστικού σώματος, στο πλαίσιο άσκησης της εποπτείας των οικονομικών δραστηριοτήτων, επιχειρήσεων και εγκαταστάσεων, κατόπιν διαπίστωσης ή μη τήρησης των απαιτούμενων από τις κείμενες διατάξεις πυροπροστασίας. Τις κατηγορίες, τα πρόστιμα που προβλέπονται, καθώς και πολλά άλλα, μας εξήγησε ο διοικητής της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Κομωτινής, Κωνσταντίνος Παπάζογλου. Έχει βγει νομοθεσία καινούργια, έχει υπογραφεί, είναι προεδρικό διάταγμα. Για τα διοικητικά πρόστιμα. Είναι η 19η πυροσβεστική διάταξη, η οποία ξεκίνησε να ισχύει από τις 12 έκτου του 2020. Αν και υπάρχουν χρηματικά πρόστιμα, θεωρώ ότι δεν είναι τιμωρητικού χαρακτήρα, αλλά να αφιπτιστούν οι πολίτες για τις υποχρεώσεις τους και για να προσέχουν περισσότερο σε αυτά που κάνουν. Γιατί οι περισσότερες φωτιές είναι από αμέλεια ή ορισμένες φορές κάνουν πράγματα που χωρίς να τους σκεφτούν γίνεται έναυση πυρκαγιάς και ανάλογα με τον αέρα που επικρατεί και τις συνθήκες, καιρικές συνθήκες, εξελίσσεται η φωτιά. Τώρα βέβαια αυτά τα διοικητικά πρόστιμα υπάρχει ένας κατάλογος ανάλογα με το τι κάνεις. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, η απόρριψη τσιγάρου είναι 150 ευρώ. Υπάρχουν διάφορα νούμερα που μπορώ να σας πω, τώρα δεν χρειάζεται να τα αναφέρουμε όλα. Το ανάψει χόρτα στην αυλή είναι 200 ευρώ. Αυτό βέβαια υπάρχει ένας συντελεστής. Όταν υπάρχει ο δείκτης επικινδυνότητας για μας, ο δείκτης επικινδυνότητας είναι 1, 2, 3, 4 και 5. Όταν ο δείκτης επικινδυνότητας που είναι χαμηλή για μας, το πρόστιμο πάει επί 1. Όταν πάμε σε 2, αυξάνεται επί 1,5. Όταν πάμε σε δείκτη επικινδυνότητας 3, προπλασιάζεται επί 2. Δηλαδή, ανάλογα τις παραβάσεις, γιατί μπορεί να μην είναι μία η παράβαση, να είναι 2 και 3. Προσθέτονται και πολλαπλασιάζονται με αυτό το νούμερο. Υπάρχει η 4η πυροσβεστική διάταξη για μας, η οποία και η 9η, η οποία ίσχυε μέχρι τώρα και δεν υπήρχαν απλά τα διοικητικά πρόστιμα. Αλλά υπήρχαν περιπτώσεις που πηγαίναν στον εισαγγελέα. Βέβαια τώρα θα υπάρχουν και τα διοικητικά πρόστιμα. Αυτό δεν αναιρεί ότι μπορεί να υπάρχει ποινική δίωξη ή οποιαδήποτε άλλη διάταξη που ίσχυε παλιά δεν θα κινητοποιήθηκε αυτή. Τώρα, βεβαιώνεται η παράβαση από εμάς. Έχουν βεβαιωθεί ήδη νομίζω 2 στο νόμο μας. Ένας παραδείγματος χάρη άναψε φωτιά στην αυλή του. Ξέφυγε η φωτιά. Πήγαμε να το κόψουμε με διοικητικό πρόστιμο. Αυτό πρέπει μέσω ή παραβόλου να πληρωθεί.
Τώρα, αν οποιοδήποτε του έχει κοπεί το διοικητικό πρόστιμο, υπάρχουν αντιρρήσεις. Οι έγγραφες αντιρρήσεις πρέπει να γίνουν σε μένα εντός 5 ημερών. Από εκεί και πέρα πρέπει να πληρωθεί. Αν μέσα σε 30 μέρες δεν πληρωθεί, αυτό το ή παράβολο που λέμε, βεβαιώνεται στη ΔΟΗ και φεύγει από εμάς. Πρέπει δηλαδή, από εκεί και πέρα, το τι άλλο θα κάνει η ΔΟΗ δεν το γνωρίζουμε. Αλλά σας είπα ότι μέσα σε 5 μέρες μπορούν να έρθουν σε μένα, μπορεί να είναι βάσιμες οι αντιρρήσεις τους και να έχουν δίκιο και να έρθει το πρόστιμο. Τώρα, μέσα σε ένα χρόνο, αν κάποιος είναι υπότροπος, όλο το πρόστιμο που ήταν, βγαίνει, ανάλογα με το συντελεστή που έχει επικινδυνότητα της ημέρας, προπλασιάζεται, αυτό πάλι επί δύο, αν είναι υπότροπος. Τώρα, μιλάμε για την 4η και 1η πυροσβεστική διάταξη, αλλά υπάρχουν και άλλες διατάξεις πυροσβεστικές που δεν αφορούν μόνο τα τσιγάρα, τους μελισσοκόμους, τα χόρτα και αυτά. Υπάρχουν και οι επιχειρήσεις. Οι επιχειρήσεις πρέπει να έχουν πιστοποιητικό πυρασφαλείας, πρέπει να έχουν βιβλίο, πρέπει να έχουν τα μέσα. Αν κάτι από αυτά λείπει, ανάλογα πάλι μέσα στην πυροσβεστική, μέσα στην 19η διάταξη, λέει πόσο είναι το πρόστιμο για τον καθένα. Τώρα βέβαια, αν υπάρχουν παραβάσεις ίσονος σημασίας, δεν είμαστε να παίρνουμε κεφάλια, θα δοθεί μια παράταση 20 ημερών να συμμορφωθούν με την νομοθεσία. Δεν θέλουμε να φτάσουμε και στα άκρα. Πρέπει να είμαστε σύνομοι με τον νόμο. Να συμμορφωνόμαστε ανάλογα με τις πυροσβεστικές διατάξεις. Να μην ανάβουμε φωτιές. Τώρα, ας πούμε, να δώσω ένα παράδειγμα. Οι μελισσοκόμοι. Αν τον πιάσω τον άλλο να καπνίζει μελίσια εντός δασικής περιοχής, είναι πρόστιμο. Δεν επιτρέπεται να κάψουμε ούτε καλαμιές, αν δεν πάρουμε την άδεια από εμάς. Οικόπεδα εντός. Καταρχήν εντός οικοπαιδικών χώρων που είναι εντός πόλεως. Υπάρχει με την 4η πυροσβεστική διάταξη, αλλά με την 9η πυροσβεστική διάταξη είναι και χώροι που είναι κοντά σε δασικές περιοχές και 300 μέτρα πλησίων αυτών. Έχουν ανάλογα διοικητικά πρόστιμα. Προσοχή προς όλους τους πολίτες. Φαίνεται τώρα, γιατί τώρα λέμε εμείς ότι έχουμε το δίκτυο επικοινωνίας 1, 2 και 3. Ο κόσμος δεν το καταλαβαίνει. Βλέπουμε ότι έχει αέρα. Ήταν ξερά, πιο μπροστά είχαμε μεγάλες θερμοκρασίες και βγήκε αέρας. Δεν πάμε να κάνουμε εργασίες έξω. Δεν πάμε να κάνουμε ηλεκτροκόλληση. Γιατί και η ηλεκτροκόλληση είναι να τρυπήσουμε κάτι που μπορεί να πετάξει πυθύρα και αυτό έχει πρόστιμο. Από εκεί ξεκινάνε ορισμένες φωτιές. Και αν έχει αέρα, αυτό. Εμείς λέμε ότι αν ξέρουμε τη φωτιά και την πλησιάσουμε γρήγορα, σβήνει με ένα ποτήρι νερό. Αν δεν προλάβουμε, θα πάει με κουβά και μετά τη χάσαμε. Οπότε. Σε αυτές τις περιπτώσεις, αν έχει πολύ αέρα, απλώνεται πολύ γρήγορα η πυρκαγιά και δεν την προλαβαίνουμε. Προληπτικά μέτρα, η τέταρτη είναι για προληπτικά μέτρα εντός οικισμών κτλ. Και η τέταρτη είναι ρύθμιση και πρόληψη για αντιμετώπιση πυρκαγιών σε δασικές περιοχές. Θα έρθει 15 Αυγούστου, τι θα κάνεις, θα πανεβείς να ψήσεις την άλωση της νυμφαίας. Δεν είναι σωστό αυτό. Και δεν είναι μην το βλέπουμε σαν άλωση της νυμφαίας. Είδατε τώρα η φωτιά που ήταν. Η φωτιά ήταν σε περιαστικό άλσος πάλι του Δήμου Σαπών. Να σας πούμε για τη μέση, να σας πούμε για το φανάρι, τα περιαστικά αλσάκια που υπάρχουν στον Ήμερο, στην Αλκιώνα, στον Προφήτη Ηλία. Όλα, δηλαδή δεν είναι ένα και δύο. Πρέπει ο κόσμος που πάει εκεί μέσα, είναι χώρος αναψυχής και να φερόμαστε ανάλογα, να μην από την απερισκεψία μας δώσουμε πυρκαγιά και το κάψουμε. Μετά την ανακοίνωση των τελικών βαθμολογιών των πανελλαδικών εξετάσεων για το 2020, πραγματοποιήθηκε μελέτη στατιστικών στοιχείων σύμφωνα με τις βαθμολογίες, από όπου προκύπτει ότι θα υπάρξει μια πιθανή πτώση στις βάσεις της νομικής και των ιατρικών σχολών, ενώ δεν θα υπάρξουν διακυμάνσεις στο δεύτερο και τέταρτο πεδίο, σύμφωνα με τον ιδιοκτήτη του φροντιστηρίου Ορόσημο 2001, κ. Αθανάση Λιπροδέση. Μετά την ανακοίνωση των αποτελεσμάτων των βαθμολογιών των μαθητών, κάναμε μία μελέτη των στατιστικών στοιχείων των βαθμολογιών, από όπου προκύπτει με την πρώτη μελέτη ότι μπορούμε να αναμένουμε μία πτώση στις βάσεις της νομικής και των ιατρικών σχολών. Ενώ δεν θα περιμένουμε διακυμάνσεις στο δεύτερο και τέταρτο πεδίο. Δηλαδή τα πολυτεχνία, τις φυσικομαθηματικές,
οικονομικές και σχολές πληροφορικές. Αυτά δείχνουν τα στατιστικά στοιχεία, όπου έχουμε πόσοι ήταν κάτω από τη βάση, πόσοι ήταν μέχρι το 15, πόσοι ήταν μέχρι το 18, πόσοι ήταν πάνω από 18. Τώρα, καθοριστικό ρόλο όμως θα παίξει η δήλωση των μαθητών. Και το σπουδαιότερο μήνυμα που έχουμε να πούμε στους μαθητές σήμερα, πριν τη συμπλήρωση του μηχανικογραφικού τους, να μην κάνουν το τεράστιο λάθος και συγκρίνουν τις σχολές που θέλουν να δηλώσουν με βάση τις βάσεις που υπήρξαν πέρυσι. Διότι συμβαίνει ότι στις βαθμολογίες τις φετινές δεν υπάρχουν συντελεστές. Ενώ πέρυσι υπήρχαν συντελεστές. Άλλο συντελεστή είχε το κάθε μάθημα. Η συμβουλή μου εμένα προς όλους τους υποψήφιους που αυτές τις μέρες συμπληρώνουν μηχανογραφικό είναι να το συμπληρώσουν σαν να έγραψαν σε όλα τα μαθήματα 20. Από τη μεγαλύτερη, την υψηλότερη δυνατή σχολή που επιθυμούν. Διότι θα υπάρξουν κάποιες πτώσεις σε σχολές του ενδιαφέροντος τους που νομίζοντας ότι δεν θα περάσουν αν δεν τις δηλώσουν θα κλαίνε γι' αυτό το λάθος τους. Πολύ καλό λοιπόν μηχανογραφικό, προσεκτικό και για όσους έτυχε να γράψουν αρκετά χαμηλότερα από τις προσδοκίες τους, σε αυτές τις βαθμολογίες, τις πικρές, μπορούν να αναζητήσουν περιζήτητες σχολές που δεν τις γνωρίζουν. Όλα θέλουν ψάξιμο, διάβασμα, μελέτη και προπαντός προσοχή. Εν αναμονή λοιπόν αυτών των τελικών αποτελεσμάτων, τις ευχές μου σε όλους τους πατέρες και τους γονείς που πέρασαν μία χρονιά με τόσες πολλές αγωνίες και λόγω της πανδημίας. Καλό καλοκαίρι. Πάμε να δούμε ποια φάρμακα διεθερεύουν για σήμερα Δευτέρα 13 Ιουλίου αλλά και αύριο Τρίτη 14 του μηνός. Ακολουθεί η πρόγνωση του καιρού για την πόλη της Κομωτίνης αλλά και ολόκληρη την περιφέρεια για αύριο Τρίτη 14 Ιουλίου. Κάπου εδώ η ενημέρωσή σας ολοκληρώθηκε. Εσείς μπορείτε να παρακολουθείτε όλα τα δελτία ειδήσεων και όλες τις εκπομπές μας μέσα από την ηλεκτρονική μας εφημερίδα www.rodopi.net.gr καθώς και από το Facebook TV Ροδόπη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Από όλους εμάς ευχές για ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας.